σήμερα, πρώτη-τελευταία εκπομπή, αύριο τελευταίο Σαββατοκύριακο, να πάμε και λίγο διαφορετικά, να κάνουμε λίγο συνδέσεις περισσότερες, να κάνουμε λίγο πιο ανάλαφρη την εκπομπή, να ταξιδέψουμε, να χαρούμε και να πάμε παρέα κι εσείς κι εμείς, έτσι σε ένα τετράωρο λίγο πιο χαλαρό. Ξεκινάμε λοιπόν νωρίς με ζεϊμπέκικο από την Αυστραλία. Η αγαπημένη μας η Ρούλα η Αγγελοπούλου σε λίγο με τη συντροφιά της θα μας χορέψουν ζωντανά. Πάμε να πάρουμε πρώτα γεύση. Να φυλακίσεις αετό αυτό δεν γίνεται και να τους σπάσεις τα φτερά αετός δεν είναι. Και ναι, όπως βλέπετε, η Αυστραλία χορεύει ζεϊμπέκικο, το Σίδνεϊ χορεύει ζεϊμπέκικο, Ρούλα Αγγελοπούλου και Χρήστος Σακαλής που τα έχουμε ξαναπεί. Καλημέρα Ρούλα μου, καλημέρα στην όμορφη παρέα. Καλημέρα Φέη, καλημέρα σε όλη την παρέα στο στούντιο Μεθέα. Αυτό το διάστημα έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας τον Χρήστο Σακαλής από την Κύπρο, ο χορογράφος και δάσκαλος χορού. Είναι εδώ για το Festival Ζεϊμπέκικο που έχει οργανώσει η Σοφία Βεντούρη, την έχω εδώ δίπλα μου. Και η Σοφία θα της δώσω και το μικρόφωνο να σας πει λίγα λόγια. Βεβαίως, Σοφία. βεβαίως. Καλημέρα σε όλη την Ελλάδα, από την Αυστραλία, από το Σίδνεϊ. Καλημέρα στο Σίδνεϊ, από όλη την Ελλάδα. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά, χορεύουμε ζεϊμπέκικο πρωί-πρωί. Μάθατε να χορεύετε ζεϊμπέκικο, σας έμαθε ο Χρήστος? Δεν το μάθατε, καλή μου. Η Αυστραλία το χορεύει και όλο το ελληνικό από ανέκαθεν. Α, ξέρατε. Βέβαια ξέραμε. 30 χρόνια διδάσκουμε. Αλλά όταν έχουμε ένα άτομο σαν τον Χρήστο που βγαίνει σε όλο τον κόσμο και φέρνει ένα κομμάτι πιο ελληνικό και κυπριακό, όλα τα νέα παιδιά που τον βλέπουν ενθαρρύνονται. Και αυτό θέλουμε να κάνουμε εμείς εδώ στη διασπορά στην Αυστραλία. Να ενθαρρύνουμε τα παιδιά, να προχωρήσουμε και αυτά που δεν ξέρουν, τραβάμε μέσα με αυτό το που γίνεται με το ζεϊμπέκικο φεστιβάλ της Αυστραλίας. Όχι μόνο για ζεϊμπέκικο, αλλά και για άλλους χώρους. Μπράβο σας. Πόσα χρόνια είστε στην Αυστραλία? Εγώ έχω γεννηθεί στην Αυστραλία, ναι. Δεν το κρύβω, είναι 50. Και δεν χρειάζεται να το πείτε και μιλάτε τόσο καλά τα ελληνικά. Μπράβο σας, μπράβο σας. Από πού είναι η καταγωγή σας εδώ στην Ελλάδα? Η μητέρα μου είναι από την Άσπαστος και ο πατέρας μου είναι από τη Μακεδονία. Η γιαγιά μου ήταν πόδια. Μπράβο. Έχετε συγγενείς εδώ στην Ελλάδα που θέλετε να στείλετε μια καλημέρα? Πάρα πολύ. Καλημέρα στην Άσπαστο, καλημέρα στους Ταρουχαίους, καλημέρα στη Σύνα Σκίνη, καλημέρα στον Γιώργο, τον ξάδερφό μου, καλημέρα στη Χρήστα, καλημέρα σε όλους σας. Φιλιά σε όλους σας. Τι ωραία που είστε, τι ωραία. Σας χαίρομαι, χαίρομαι πολύ αυτή τη σύνδεση. Και βλέπουμε πίσω να πείτε ό,τι θέλετε. Ναι, για κοιτάξτε, θέλω να πω ότι το φεστιβάλ διάρκεισε τώρα 10 μέρες στην αρχή, έχουμε άλλες 2-3. Τη Δευτέρα έχουμε την τελευταία μέρα στην Μελβούρνη. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία για τα παιδιά από τα χορευτικά που λάβαν μέρος και τους δασκάλους, αλλά και ο κόσμος που αγκάλιασε το πίστο. Έχει ένα ωραίο προσωπικό, ξέρετε, αυτό το φως που τον γυρίζει και ο κόσμος τον αγάπησε και χορέψε μαζί του και θα χορέψει κι άλλο. Πάρα πολύ το χαίρομαι αυτό που μας δείχνετε. Θέλω να μου πείτε αν έμαθε ζεϊμπέκικο η Ρούλα ή αν ήξερε. Ρίχνει καμιά στροφή η Ρούλα ή όχι? Ρούλα έμαθε ζεϊμπέκικο. Ρούλα έμαθε ζεϊμπέκικο, κάτι έκανε, μια στροφούλα την έκανε και η Ρούλα. Θα τη δώσω, ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Φιλιά, καλή σας μέρα. Καλημέρα από την Ελλάδα, τα φιλιά μας. Ρούλα, έμαθες καμιά στροφή? Εδώ κάνουμε μαζί μας. Έμαθα, κάνω εδώ σήμερα. Για πήγαινε δίπλα στο Χρήστο να δω, να σου δώσει οδηγίες. Να πει ο Χρήστος γρήγορα να σας πει δύο λόγια. Καλημέρα δάσκαλε. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Είμαστε καλά και σας καμαρώνουμε και σας χαιρόμαστε. Ωραίο ζεϊμπέκικο στα πέρατα της γης. Η Ρούλα έμαθε καμιά στροφή?
Μαθαίνει η Ρούλα, καλή είναι. Για να μας δείξει λίγο, για δείξε Ρούλα, τι έμαθες. Θέλει να δείξει τι έμαθες, λέει. Τι έμαθες. Να την εδώ που χωρί. Μπράβο, Ρούλα. Μπράβο, Ρούλα, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, είναι καταπληκτική ατμόσφαιρα εδώ πέρα. Κάθε μέρα έχουμε μαθήματα σε διάφορους χώρους. Είμαι εδώ στο Σίδνεϊ, αλλά έχω πάει και Αδελαΐδα. Μπράβο. Θα πάω και Μελβούρνη τη Δευτέρα. Υπάρχει έντονο ενδιαφέρον από όλες τις ηλικίες. Και δεύτερης-τρίτης γενεάς Ελληνόπουλα εδώ πέρα, αλλά και οι παλιοί έχουν έρθει κοντά. Έχουμε κάνει και διάφορα βραδιές. Κάναμε μια μεγάλη το περασμένο Σάββατο, μια στην Αδελαΐδα και μια απόψε. Περνάμε πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς, φέρνετε κοντά τώρα και τους παλιούς που φύγαν πιτσιρικάκια από την πατρίδα τους και θυμούνται το χορό και τα εγγόνια, τα παιδιά τους που τα βάζετε σε μια μεγάλη παρέα και έχουν την Ελλάδα στην καρδιά, στην ψυχή τους και στο χορό. Υπέροχα, υπέροχες εικόνες. Να περάσετε όμορφα, καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Φιλιά από την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα, καλημέρα. Ευχαριστούμε και τη Ρούλα. Γεια σας. Καλό καλοκαίρι, Ρούλα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα αγαπημένοι μας. Η Ελλάδα χτυπάει η καρδιά της Ελλάδας παντού και πόσο συγκινητικό θα είναι τώρα. Φαντάζομαι ανθρώπους που έφυγαν χρόνια πίσω από την πατρίδα, μαζί με τις οικογένειές τους, να γλεντάνε με αυτόν τον τρόπο.